δικό του προσωπικό στίγμα. Για μένα αυτό σημαίνει ηθοποιός. Κυρίες και κύριοι, στο Μέσα στην Καλή Χαρά, με εξαιρετική χαρά και τιμή, υποδεχόμαστε τον κύριο Γιώργο Νινιό. Καλώς ήρθες. Δεν φαντάζεσαι πόσο χαρούμενη είμαι που είσαι εδώ. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Πολλά ωραία πράγματα για μένα. Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Η Έλενα, Βασίλης και ο Δημήτρης. Πολλά ωραία πράγματα. Όχι, ο φύλακας. Ναι, ο φύλακας. Τον Ντόμπερμαν. Τον Ντόμπερμαν, το οποίο του έκανε κάτι αγάπη του Γιώργου πριν στο break. Κάτι φιλιά του λέω, Μίκη, είσαι άντρας. Είσαι εσενικό, δεν καταλάβαινε ο Μίκη με τίποτα. Σου δείχνει φοβερή αδυναμία. Του την έχω κληροδοτήσει μάλλον. Ναι, του την έχω κληροδοτήσει. Με κάνα νιώθω πάρα πολύ όμορφα. Σου έχω τεράστια αδυναμία. Το έχω πει πάρα πολλές φορές και σε εκπομπές που δεν ήσουν παρόν. Καλώς ήταν. Που δεν ήσουν παρόν. Εσύ, τα παιδιά το ξέρουν. Είσαι από τους ηθοποιούς που λατρεύω, που θαυμάζω απεριόριστα. Βλέπω σειρές τηλεόραση οι οποίες δεν μου αρέσουν επειδή παίζεις εσύ. Και μόνο για σένα. Αυτό της αρέσει το τελευταίο, εντάξει. Αλήθεια το λέω. Ο σκύλος είναι μιλημένος από χτες. Ο σκύλος είναι μιλημένος από μέρες. Με το που μας είπε στη Ζακλή έχουμε Νινιό, στις 24 ο σκύλος είπε τέλεια, προετοιμαστώ. Γιατί πραγματικά, Γιώργο μου, είναι αυτό που σου είπα. Δηλαδή, σε παρατηρώ όταν παίζεις και βλέπω, καλή ώρα τώρα, ας πούμε, στο ρόλο του Θωμά, στο Είναι Στιγμές. Αυτό το ρόλο τον έχεις κεντήσει και τον έχεις ζωγραφίσει και τον έχεις φέρει στα μέτρα σου με έναν τρόπο απίστευτο. Ένα δραματικό ρόλο, του έχεις δώσει κάτι χιουμοριστικές πινελιές. Έχει έδαφος. Δηλαδή, αυτό που σκέφτηκαν σεναριακά να ετοιμάσουν, μου δίνει έδαφος για να το παλέψω έτσι. Και αυτοί οι τύποι έχουν πραγματικά έχουν πολύ χιούμορ και περίεργο χιούμορ. Ναι. Εκτός από το αυτοσαρκαστικό και ένα που έχει. Είναι άνθρωποι που έχουν κόψει χιλιόμετρα. Έχουν γράψει δηλαδή απάνω τους πολλά. Και στο πρώτο επίπεδο αυτό που τους οδηγεί να φορμάρουν καταστάσεις είναι το χιούμορ. Όντως. Γιατί και έτσι και μπορούν να βραχυκυκλώσουν κάποιον και για να περάσουν μια δυσκολία. Και έχει ενδιαφέρον αυτό. Το βράδυ της Πέμπτης ήμουν μαζί με την Τζέννη την Μπότση, στο κλαμπ που παίζω μουσική. Και μου έλεγε η Τζέννη ότι αν ήξερες, μου λέει, πόσες φορές έχω σκηνή με τον Γιώργο στο Είναι Στιγμές και προσπαθώ να μην γελάσω, δραματική σκηνή, επειδή κάτι λέει ο Γιώργος εκτός κειμένου, εκτός σεναρίου, έλα τελείωνε, κατέβα τη σκάλα, να κατέβω μια σκάλα και μου λέει, έλα τελείωνε, κατέβα τη σκάλα. Και πραγματικά, η οποία σε λατρεύει, πρέπει να σου πω, σου έχει τρομερή αδυναμία. Σε θεωρεί από τους καλύτερους της φίλους. Την ξέρω χρόνια και είναι από τους πολύ λίγους τοπίους που μπορώ να μιλάω χωρίς να σκέφτομαι την ειδικότητά μας. Δηλαδή, δύσκολο αυτό. Ναι. Να τα πάρουμε τα πράγματα λίγο από την αρχή. Έχεις κάνει πάρα πολλά πράγματα στη ζωή σου, πάρα πολλά επαγγέλματα εννοώ. Πολλά. Ναι. Έχεις υπάρξει χορευτής, γιατί από εκεί ξεκίνησες νομίζω. Χορευτής, κλασικός. Ναι, πολύ κλασικός. Είμαι στην κρατική σχολή χορού, αλλά δεν πήγα γιατί ήθελα να γίνω χορευτής. Δηλαδή, αν και τα πρώτα λεφτά που έβγαλα τα βγάλα σαν χορευτής. Αλλά το ήθελα για να ενισχύσω τη θεατρικότητα και την ανασφάλεια που υπάρχει κάποιες φορές όταν ετοιμάζουμε κάποιο ρόλο ή είμαστε σε κάποια μουσική κατάσταση ή σε οποιοδήποτε ρόλο, να μπορέσω να κοντρολάρω το σώμα μου, να μην νιώθω εγώ και το σώμα μου. Κάποιος που το ακούσει αυτό θα πει, καλά, είναι δυνατόν, τόσο δύσκολο είναι να είσαι στο σώμα σου. Και όμως είναι. Είναι πραγματικά, όταν ξαφνικά σταματήσει ένας ήχος νορμάλ ζωής και πει πάμε, ξαφνικά σκέφτεσαι ότι πρέπει να βάλω το χέρι μου εκεί, το πόδι μου εκεί, ενώ δεν υπάρχει λόγος. Ναι. Η συγκεκριμένη σχολή έκανε πάρα πολλά μαθήματα που βοηθήσαν πάρα πολύ, όχι μόνο σαν επαγγελματίας χορευτής, αλλά και σαν να γνωρίσεις τι είναι αυτό. Ναι. Εντάξει. Και πέτυχα βέβαια και καταπληκτικούς δασκάλους, με την Ντόρα Τζάτσου, τη Σοφία Σπυράτου, η οποία ήταν η πρώτη που μου εμπιστεύτηκε το πράγμα που κουβαλάω και μου έδωσε την ευκαιρία να εκτεθώ. Η Ζωζή Νικολούδη και αυτή από άλλο δρόμο. Έπεσε βέβαια και σε καλή φάση, αυτό είναι. Ναι. Υπήρξες τυχερός δηλαδή σε αυτό, ας πούμε. Ναι, και αυτό είναι λίγο τύχη. Είναι λίγο τύχη. Απ' την άλλη, μετά είναι το κουπί που μόνο σου επιλέγεις με τι τρόπο και τι απόσταση θα το τραβήξεις, αν θα χρησιμοποιήσεις κάποιο νοικιμοτεράκι, όλα αυτά.
Λοιπόν, τα χρησιμοποίησα για το θέατρο. Υπάρχει στη ζωή σου χορός, υπάρχει και τραγούδι, πάρα πολύ, μουσική. Ναι, και αυτό είναι μια άλλη γλύκα πάλι. Αυτή δεν μπορώ να την εξηγήσω. Γιατί είναι κάτι που υπάρχει στον άνθρωπο από χέρι. Ναι. Η μουσικότητα και ο τρόπος που περπατάμε και μιλάμε έχει μια μουσικότητα, αλλά έχουν μια φόρμα, χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Και αυτό ισχύει για όλους, όχι μόνο σε μένα. Αλλά βέβαια για βιοποριστικούς λόγους, πριν ξεκινήσεις να είσαι πια ηθοποιός κανονικά και να μπορείς να βγάζεις το ψωμί σου από το επάγγελμα του ηθοποιού, έχεις κάνει τα χίλια μύρια πράγματα. Έχεις υπάρξει μπογιατζής, έτσι. Αυτό είναι πολύ ωραία δουλειά. Ωραία δουλειά, αυτό είναι πάρα πολύ ωραία δουλειά. Ένα ρημάδι πράγμα να το στείνεις. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Υπήρξαν χρόνια, χωρίς να ακουστεί τώρα αυτό μελοδραματικό που θα πω, που να μην έχεις να φας, να μην έχεις πραγματικά να φας. Όλοι το έχουμε ζήσει αυτό. Όλοι μας μάλλον το έχουμε ζήσει αυτό. Γίνεται. Είναι πολύ εύκολο. Είναι πολύ εύκολο. Γι' αυτό στην κυριολεξία ότι δεν έχω να φάω. Εμένα βέβαια ήταν και λίγο επιλογή μου, γιατί οι δικοί μου άνθρωποι δεν υπήρχε βέβαια να νιώσουν ότι δεν έχω να φάω και να ξέρουν ότι το παιδί τους δεν έχει να φάει. Ναι. Επέλεξα εγώ να συμβαίνει. Δηλαδή, όταν έφυγα από το σπίτι μου, ξέρεις, οι μανούλες και οι μπαμπάδες είναι από πάνω που πάει το βλαμμένο σε τέτοια ηλικία εξαφανισμένο. Πόσο χρονό έφυγες? Το 79. Ήμουνα πριν τα 20. Mm-hmm. Α, μετά το σχολείο κατευθείαν. Ναι, ναι. Και μοναχο παιδί. Είσαι. Όχι, έχω μια αδερφή, μεγαλύτερη. Ναι. Αυτό ήταν επιλογή μου. Βέβαια, οι άλλοι που με είχαν στήσει ξέρανε ότι όχι, που πάει αυτός πάλι, τελείωσε. Ξέρουν τι κάνει, τι είναι το παιδί τους και τι κάνει. Αλλά είχαν την αγωνία που γονείς είναι. Ναι. Λοιπόν, η επιλογή κάποια στιγμή να μην έχω να φάω ήταν δικιά μου. Δεν ήταν γιατί ήμουν ένας σπόρος πεταμένος κάπου. Mm-hmm. Και είναι και αυτό, έχει τη φάση του. Δεν φτάνουμε σε δραματικές στιγμές, ο ένας που γυρνάει πεινασμένος στους δρόμους. Αλλά είναι και ηλικίες που αντέχεις αυτά και δεν ξέρεις, δεν καταλαβαίνεις ότι δεν έχεις φάει. Η αγρία δεν είναι τώρα. Να, έχεις δίκιο. Να σου συμβεί. Και υπάρχουν άνθρωποι που το ζουν αυτό. Και ξέρουν ότι δεν έχουν, ότι πεινάνε. Όταν είσαι 19-20, είπες έτσι στον τύρλι-τύρλι, ποιος, πού, τι. Όπως και οι άνθρωποι, οι μικρές ηλικίες, αυτή τη στιγμή που αντέχουν. Αλλά αυτό που βλέπουν γύρω τους, που δεν έβλεπα εγώ, αυτό που, λοιπόν, που βλέπουν γύρω τους δεν υπάρχει φως. Εμείς τότε βλέπαμε φως. Και είναι στο χέρι σου να την παλέψεις, να φτάσεις εκεί που βλέπεις. Και στα 20 και τώρα, όλες είχε απλά φως, τίποτα. Λιακάδα, φουλ ναι. Βλέπεις. Τώρα ποιος βλέπει φως. Θέλω να πω πάλι τυχερός ήμουν. Ναι. Πάλι καλά δηλαδή. Και το θέατρο, το υποκριτική, πώς μπήκε, πώς γεννήθηκε? Δεν ξέρω. Τα ξέρεις. Ξαφνικά. Ναι, από περιέργεια. Ξέρω, το έχω ξαναπεί αυτό, αλλά είναι να δω πώς είναι. Θέλω να δω πώς είναι. Πώς είναι να είσαι κάποιος άλλος. Να υποδίδεις σε κάποιον άλλον. Ναι, πώς είναι να. Εγώ που είμαι αυτό, κάποια στιγμή να μπορέσω να γίνω αυτό. Mm-hmm. Να το θέλεις. Ναι, ναι. Αλλά σε κέρδισε. Δεν έχει γοητεία αυτό. Μεγάλη. Όχι, μεγάλη. Γιατί έχω καλά. Κινηματογράφο, τηλεοπτικό, κάτι να σα υπάρχει ένα ερέθισμα. Κάποιο ερέθισμα, ναι. Όχι, τίποτα. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Τραβιόμουν ένα αστυνομική και στις εξετάσεις, γιατί αυτό θα πρέπει να κάνω, όπως κάνουν όλοι γύρω μου. Αυτό φαίνεται να κάνω, αλλά δεν το είχα καθόλου. Εσύ ξεκίνησες κάτι από περιέργεια, για να δεις πώς είναι να είσαι κάποιος άλλος. Mm. Και μετά άρχισαν να έρχονται βραβεία όμως, κρατικά βραβεία κτλ. Πέρασε πολύ καιρός. Πέρασε και καιρός και ενδιάμεσα είχα σταματήσει κιόλας, γιατί λέω δεν το. Αυτό το πράγμα δεν είναι αυτό που σκεφτόμουν. Δηλαδή, ότι αρκεί να έχεις μια ικανότητα ή να δουλεύεις για να προχωρεί, χρειάζονται κι άλλα. Mm-hmm. Πολλά πηγενέλα που δεν τα κατάφερνα εγώ σε αυτά και πολύ. Και λέω άστο. Εντάξει, ωραία ήταν, το είδα πως είναι. Πολύ μεγάλη γλύκα, τη χάνουμε, τι να κάνουμε, θα βρω κάτι άλλο να κάνω. Και ήταν η πρώτη φορά εκείνη η περίοδος, το 86-87, που άνοιξε ένα συνεργείο με μηχανάκια. Mm-hmm. Και λέω εντάξει, τουλάχιστον κάνω κάτι άλλο που μου αρέσει επίσης πάρα πολύ, γιατί και αυτό έχει φοβερή. Η λατρεία με τις μηχανές. Φοβερή γοητεία. Φοβερή γοητεία. Ειδικά το συνεργείο. Το συνεργείο. Αλλά έχεις και μια αγάπη στις μηχανές. Τρέχεις και σε αγώνες μοτοκρός. Έχεις διακριθεί κιόλας. Πέφτει κιόλας, χτυπάει, τραυματίζεται. Δεν θα τον πιντοεί αυτό. Όχι, εντάξει, είναι οι αγώνες. Δεν μπορεί να μην πέσει. Δεν γίνεται. Τέλος πάντων, και έγινε τότε μια μικρού μήκου ταινία και ξανακύλησε. Και τότε έγινε αυτή η ιστορία με τα βραβεία. Ξεκίνησε. Και ήταν αυτό άλλη ευτυχία. Το να σου λέει κάποιο, ξέρει ότι αυτό που έκανε εσύ, εμένα μ' άρεσε. Και για να το θυμάσαι, πάρε αυτό. Αυτό είναι
φοβερή γοητεία. Είναι, είναι σαν το στόμα του κόσμου. Μόνο που έρχεται σε μια μορφή αντικειμένου. Word of mouth. Το οποίο και αυτό το στόμα του κόσμου, το οποίο είναι το αφεντικό μας, όπως ξέρετε. Αυτό είναι πολύ, πολύ, πολύ ψηλό κάστρο για να μπορέσει να, το, να σου επιτρέψει να το επισκεφθείς. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Σε εκείνη την ηλικία, πέρα από το βραβείο, το βραβείο ήρθε και βεβαίως είναι μια επιβράβευση και είναι μια αναγνώριση κτλ. Εσύ είχες επίγνωση ότι είσαι ένας πολύ καλός ηθοποιός. Το καταλάβαινες. Δεν μας αφορά να το καταλαβαίνω εγώ. Μας αφορά να το καταλαβαίνει ο άλλος. Συμφωνώ. Αλλά εσύ, αν ήσουν ένας κακός ηθοποιός, να σου το πω αλλιώς, θα μπορούσες να καταλάβεις ότι δεν είσαι καλός ηθοποιός. Αυτό. Ότι δεν είμαι, όταν είμαι κακός, το καταλαβαίνω πάρα πολύ γρήγορα. Κάνει πολύ μεγάλο θόρυβο. Πιο μεγάλο θόρυβο από το όταν πας πάνω. Το κάτω κάνει μεγαλύτερο θόρυβο. Το καταλαβαίνεις. Το καταλαβαίνω. Όπως καταλαβαίνω στιγμές ότι λέω, αχ, αυτή η ικανοποίηση είναι που σε κάνει να πηγαίνεις παραπάνω. Είναι ένα πράγμα, ένα κουδούνισμα. Την ώρα που δημιουργείς κάτι, το οποίο είναι δευτερόλεπτα, δεν μιλάμε ότι κάτι μέρες, ας πούμε, λες, α, αυτό, κάτι δευτερόλεπτο που έχετε ένα σβίνγκ στο μυαλό και λες, να το εδώ είναι. Και είναι, θα δώσω ένα παράδειγμα σε σχέση με το μηχανάκι πάλι. Καταλαβαίνεις ότι προχωράς και είσαι καλός σε ένα σημείο του αγώνα ή σε ένα είδος αγώνα, όταν νιώθεις ότι είναι πολύ επικίνδυνο αυτό που κάνεις. Ότι, πω πω, τι έκανα. Είναι καταπληκτικό. Ξεπεράσει λίγο τα όρια. Ναι, και εκεί λες είμαι καταπληκτικός. Ακριβώς εκείνη τη στιγμή όμως κάποιος περνάει από το πιο, σε προσπερνάει από το πιο δύσκολο σημείο. Και λες, αυτό είναι που λέμε να καταλαβαίνεις πόσο καλός είσαι, πόσο κακός. Ακριβώς τη στιγμή που λες, πω, τι κάνω. Και όταν σε προσπερνάει, σου κάνει και έτσι με το ένα χέρι. Ότι καλά πας. Ότι πας καλά. Είσαι οκ, αλλά απλά είμαι λίγο καλύτερος. Όχι, όχι, δεν λέει αυτό. Επειδή σε παρακολουθεί και ξέρει. Γιατί είναι καλύτερο έτσι κι αλλιώς, σου δίνει κουράγιο, σου λέει μπράβο, έχεις προχωρήσει. Αλλά, ναι, αλλά σε περνάει από το πιο δύσκολο σημείο, όμως και στο λέει. Και είναι αυτό, λες, έχω πολύ πράγμα. Οπότε τι σημαίνει είμαι καλός. Είναι ένας πόντος που μαζεύεται. Τις βλέπεις τις σειρές σου μετά όταν όχι, όχι. Ποτέ. Όχι, όχι. Όχι. Πες μου το λόγο, γιατί κάθε συνάδελφό σου άβολα, έχει και έναν άλλο. Νιώθω άβολα. Νιώθεις άβολα. Νιώθω πολύ άβολα. Πολύ ίσως αν κάποτε φτιάξω κάτι και είμαι κάπου και με δω και πω ένας ρόλος και όχι εγώ, ίσως τότε καταφέρω να δω κάτι. Θα το καταλάβω την ώρα που δουλεύω και θα θέλω να δω τι έκανε αυτός. Να. Αλλά αυτό δεν θα γίνει ποτέ βέβαια. Αυτό είναι, ας είναι όμως το ζητούμενο. Να. Δηλαδή άμα δεν ζητάς το 100, πώς θα πιάσεις το 40. Δεν είναι καλό να βλέπεις τον εαυτό σου, μήπως και πεις. Το ξέρεις, μόνο το καταλαβαίνεις μετά από χρόνια. Και πολλοί λένε ότι θέλουν να τους βλέπουν. Ναι, εννοεί για να διορθώσεις κάτι, λέει ο Θέμης. Το καταλαβαίνεις. Στις αρχές το καταλάβαινε και στις αρχές βέβαια έβλεπα. Ψαχνόμουν να δω τι κάνω, αλλά δεν έβγαζε και καμιά άκρη, να σου πω την αλήθεια. Ίσως κάποιες φορές να ήταν και αρνητικό, γιατί προσπαθούσε να φτιάξει αυτό που σε ενοχλούσε, αλλά αυτό που ενοχλεί εσένα δεν σημαίνει ότι ενοχλεί και τον άλλον. Βέβαια, είναι καθαρά προσωπικό. Και αρχίζει μετά γίνεται ένα μπάχαλο. Αλλά μετά από χρόνια, δηλαδή πόσο είμαι τώρα, 30 και. Ναι, δεν είναι πόσο, από το 79-80 που ξεκίνησα. Τέλος πάντων. Ναι. Την ώρα που δουλεύω, καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνω, το νιώθω. Και πάνω τέλος πάντων και 10 άτομα εκεί γύρω-γύρω, τα οποία τους έχεις και εμπιστοσύνη να σου πουνήσει. Επαγγελματίες, ναι. Όπα. Κομμωδίες δεν έχεις κάνει. Έχεις κάνει το Criss Cross, βέβαια. Στο θέατρο έχω κάνει. Ναι. Το 99% των καταστάσεων είναι κομμωδία. Εδώ στο φακό, όχι. Όχι, μόνο ξέρεις μια γιατί. Προσπάθεια τότε με το Criss Cross. Με το Criss Cross. Εκεί που γνώρισα και την Πότση. Ναι, το Criss Cross. Ίσως γιατί είναι αυτό που λέγαμε. Γιατί εσύ σου πάει ίσως περισσότερο από το να κάνεις έναν ρόλο αμυγός κωμικός. Σου πάει πιο πολύ τους δραματικούς σου να τους πινελιάζεις, να τους μπολιάζεις με κωμικά. Και τις κωμωδίες μου αρέσει αυτό που συμβαίνει σεναριακά και σε κατάσταση. Ας πούμε, μιλάω εγώ με το Θέμη εδώ και λέμε κάτι και ο διπλανός γελάει. Έχουμε κάνει παλαβομάρες εδώ μεταξύ εμείς. Και γίνεται ότι καταλαβαίνει τι γελάς. Αυτό το είδος χιούμορ μου αρέσει. Ναι, κατάλαβα. Αυτό που δεν ξέρουμε ότι είναι κωμωδία και καλά. Ναι, αλλά και αυτό είναι ένα πολύ δύσκολο είδος χιούμορ, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Εξάλλου η κωμωδία είναι κάτι τελείως υποκειμενικό για τον. Μια δραματική κατάσταση, λίγο πολύ όλοι την αντιμετωπίζουν. Η κωμωδία είναι ένα είδος για το θεατή είναι τελείως διαφορετικό. Είναι τελείως υποκειμενικό. Η υποκειμενική κατάσταση και αυτό που κουβαλάμε με το τι γελάω εγώ και με το Θέμης. Βέβαια, πώς γελάω ο καθένας. Ναι. Οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο είδος και αυτό είναι και πάρα πολύ ωραίο.
Ένα πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα θα κάνουμε και επιστρέφουμε με περισσότερο Γιώργο Νινιό.